Θα πάμε τώρα, κυρίες και κύριοι, να δούμε τι γίνεται με το ζήτημα της απολιγνητοποίησης στη Μεγαλόπολη, στην Αρκαδία, όπως σας είπαμε και νωρίτερα, και θα συνομιλήσουμε με τον Αντιδήμαρχο Έργων, εντεταλμένος για θέματα της απολιγνητοποίησης, Θεμιστοκλή Σακελαριάδη. Κυρία Σακελαριάδη, καλησπέρα. Καλησπέρα, κύριε Τζούβελη. Σας ευχαριστώ κιόλας για την πρόσκληση. Εμείς για την αποδοχή, γιατί είναι ένα θέμα πάρα πολύ σημαντικό, κύριε Σακελαριάδη. Με τα χαράς. Και λέγονται πολλά και ο κόσμος πραγματικά δεν ξέρει τι να πιστέψει. Εδώ είμαστε να απαντήσουμε. Πάμε λοιπόν να τα βάλουμε στη θέση τους για να πούμε αλήθεια σήμερα εδώ, να πούμε τι έχει γίνει, τι δεν έχει γίνει, θα τα πούμε όλα πραγματικά. Και πάμε να ξεκινήσουμε λίγο για να βάλουμε όλο τον κόσμο στη συζήτηση αυτή και να καταλάβει. Να πούμε πώς ξεκίνησε λίγο το θέμα της απολιγνητοποίησης και ποιους δήμους αφορά, κύριε Σακελαριάδη. Η απολιγνητοποίηση ξεκίνησε ουσιαστικά για τη Μεγαλόπολη, ξεκίνησε το 2012 με το κλείσιμο των δύο πρώτων μονάδων της ΔΕΗ, τη μονάδα 1 και τη μονάδα 2. Ουσιαστικά, τυπικά πλέον η απολιγνητοποίηση επήλθε στην Ελλάδα το 2019 με την εξαγγελία του Πρωθυπουργού του κ. Μητσοτάκη για το σταμάτημα των λιγνητικών μονάδων σε όλη την Ελλάδα. Η δήμη που αφορά είναι η ενεργειακή δήμη της Ελλάδας, είναι η Μεγαλόπολη από την Πελοπόννησο, από η Φλόρινα και το Αμίντεο και η Κοζάνη και η Πτολεμαΐδα. Είναι 5 ενεργειακοί δήμοι. Έχει δημιουργηθεί και το αντίστοιχο δίκτυο, στο οποίο σαφώς και συμμετέχει η Μεγαλόπολη. Άνοιξε όμως λίγο από ό,τι κατάλαβα τώρα και έχουμε μια διάχυση κινήτρων. Ναι, υπάρχει, αυτό είναι γεγονός. Μολονότι στην αρχή τα κίνητρα θα αφορούσαν τους 5 ενεργειακούς δήμους, ναι. Αυτό με απόφαση της κυβέρνησης ξαφνικά έγινε διάχυση χρημάτων σε όμορες περιοχές. Οι όμορες περιοχές για τη Μεγαλόπολη είναι τρεις επιπλέον δήμοι, ο Δήμος Τρίπολης, ο Δήμος Ιχαλίας και ο Δήμος Γορτινίας, και στην Δυτική Μακεδονία είναι 9 δήμοι. Είναι συγκριτικά μεγαλύτερο το νούμερο στην Δυτική Μακεδονία σε σχέση με τη Μεγαλόπολη. Εντούτοις αυτό έγινε με την επίκληση ότι θα βρούμε ότι τα χρήματα τα οποία θα πάρουμε από την Ευρωπαϊκή Ένωση σαν χώρα, θα λάβουμε σαν χώρα, θα είναι πολύ μεγαλύτερα. Θα είναι πολύ περισσότερα σε σχέση με το αρχικό ποσό, ναι, το οποίο θα ήταν διατεθειμένοι να δώσουν για τους ενεργειακούς δήμους, για τους 5 ενεργειακούς δήμους. Η Μεγαλόπολη αντέδρασε και μάλιστα μάλλον είναι και ο μόνος δήμος που αντέδρασε. Τόσο η Δημοτική Αρχή όσο και οι αντιπολιτεύσεις με πλήθος συμβουλίων που κάναμε και ζητήσαμε τη διακριτή διαφορά μεταξύ των 3 όμορων δήμων της Πελοπόννησου, της Τρίπολης, της Ιχαλίας και της Γορτινίας, και αυτό επιτεύχθηκε. Το ζητήσαμε να έχουμε μία αύξηση τόσο στο ποσοστό της επιδότησης των επιχειρήσεων οι οποίες θα δράσουν, θα επιχειρήσουν στο Δήμο Μεγαλόπολης, όσο και του αριθμού των χρημάτων, του απόλυτου μεγέθους των χρημάτων σε σχέση με τους υπόλοιπους δήμους. Εντάξει, είναι κάτι λογικό. Είναι κάτι λογικό και δίκαιο. Γιατί η αλήθεια είναι ότι η Μεγαλόπολη έχει το μεγαλύτερο πλήγμα. Ωστόσο, θα ήθελα να μου πείτε, χάνει από όλο αυτό η Μεγαλόπολη ή όχι τελικά? Εάν πιστέψουμε τις κυβερνητικές εξαγγελίες, δεν θα χάσει. Τα νούμερα τα οποία θα δοθούν για την επιχειρηματικότητα, για παράδειγμα, υπάρχουν διάφοροι τομείς που θα χρηματοδοτηθούν. Η επιχειρηματικότητα είναι ένας τομέας ο οποίος έχει συνολικό ποσό 233 εκατομμύρια, τα οποία θα δοθούν σε 2 φάσεις. Από το 2023 ως το 2025 και από το 2025 ως το 2027 σαν ΕΣΠΑ για την δίκαιη μετάβαση. Η Μεγαλόπολη σε αυτό το ποσό θα πάρει τα μισά χρήματα. Δηλαδή στην πρώτη φάση θα πάρει τα 57 εκατομμύρια και οι άλλοι 3 όμοροι δήμοι θα πάρουν τα 57 και οι 3 μαζί. Ναι. Το ποσοστό χρηματοδότηση των επιχειρήσεων που θα δράσουν στη Μεγαλόπολη θα φτάσει στο 70%. Το μέγιστο ποσοστό επιδότησης. Στους άλλους 3 όμορους δήμους το μέγιστο ποσοστό επιδότησης αγγίζει το 60%. Και είναι από 43% έως 60%. Καταλαβαίνετε ότι το κίνητρο στη Μεγαλόπολη είναι μεγαλύτερο, υπάρχει μεγαλύτερο ποσοστό επιδότησης και μεγαλύτερο διαθέσιμο χρήμα να απορροφηθεί. Άρα ξεκάθαρα τα περισσότερα χρήματα δίνονται στο Δήμο Μεγαλόπολης. Πέραν τούτου είναι και άλλα 16 εκατομμύρια τα οποία είναι να πάρει η Μεγαλόπολη, είναι μια δράση που αφορούν μόνο στη Μεγαλόπολη και αφορούν μόνο την κυκλική οικονομία. Κανένας όμορος δήμος δεν μπορεί να πάρει αυτά τα χρήματα. Και υπάρχουν και άλλες δράσεις όπως είναι η αναμόρφωση του περιβάλλοντος, τα οποία είναι και αυτά, έχει υψηλό μερίδιο, τουλάχιστον το 50% το έχει να το πάρει η Μεγαλόπολη. Το δικαιούται η Μεγαλόπολη. Μια μεγάλη απορία που έχω τώρα. Έχουν δοθεί αυτά τα χρήματα ή θα δοθούν? Γιατί δεν ξέρει ο κόσμος τι να πιστέψει αυτή τη στιγμή. Γιατί εγώ ακούω κάπου δόθηκαν, κάπου δεν δόθηκαν. Τι έχει γίνει τελικά? Το πρώτο, όπως είπα, θα δοθούν σε 2 φάσεις τα χρήματα. Ναι. Ήταν το πρώτο τρίμηνο του 2023 να ξεκινήσουν, διανύουμε τον ένα τομέα του 2023. Δεν έχουν ακόμα καθοριστεί οι ΚΑΔ
Άρα των επιχειρήσεων, τα οποία των επιχειρήσεων οι οποίες θα λάβουν την επιδότηση. Άρα χρήματα δεν έχουν δοθεί. Όχι, με καμία κυβέρνηση. Τα μόνα χρήματα τα οποία έχουν δοθεί έχει πάρει μόνο η Μεγαλόπολη, από τους όμορους Δήμους. Η Μεγαλόπολη έχει πάρει χρήματα, ναι, έχει πάρει χρήματα η Μεγαλόπολη. Είναι ένα 350 από το σχέδιο δράσης κυκλικής οικονομίας, το οποίο θα εφαρμόσουμε σαν Δήμος ένα ευρύ ολιστικό πρόγραμμα κυκλικής οικονομίας. Ένα πρόγραμμα δράσης για την ενέργεια και το κλίμα, στο οποίο θα φτιάξουμε μια βιοκλιματική πλατεία, ένα 350. Είναι 207.000 η μελέτη για το ΜΕΚΕΠ, Μεσογειακό Κέντρο Έρευνας και Τεχνολογίας Πελοποννήσου και Καινοτομίας Πελοποννήσου. Είναι μια αντένα της έκθεσης Θεσσαλονίκης, το οποίο προσδοκούμε τους επόμενους μήνες να ολοκληρωθεί η μελέτη. Μάλιστα, βρίσκομαι και σε τακτική επαφή με τους μελετητές και καθορίζουμε κάποιες λεπτομέρειες. Ναι. Άλλες 200.000 είναι για τη μελέτη για την μετατροπή ενός ξενοδοχείου ιδιοκτησίας του Δήμου της Μεγαλόπολης σε φοιτητική εστία και 200.000 ευρώ πλέον η επόμενη μελέτη που είναι για την απομάκρυνση αμυαντοσκεπών σε 2 οικισμούς της ΜΟΜΑ. Άρα αυτά τα χρήματα έχουν δοθεί. Μόνο αυτά τα χρήματα. Κανένας άλλος Δήμος δεν μπορεί να πάρει χρήματα. Αυτή τη στιγμή μόνο ο Δήμος Μεγαλόπολης μπορεί να πάρει, όπως και οι υπόλοιποι ενεργειακοί 5 δήμοι. Και περιμένουμε τα επόμενα χρόνια. Ναι, περιμένουμε τα επόμενα χρόνια. Άρα, κύριε Σακελαριάδη, είναι και σημαντικό να ακούσουν και οι τηλεθεατές και οι άνθρωποι που μένουν στη Μεγαλόπολη αυτή τη στιγμή. Τι έχει γίνει, τι θα γίνει την επόμενη μέρα στη Μεγαλόπολη, για να ξέρουν και αυτοί και οι περισσότεροι και τα παιδιά τους πιο πολύ να μείνουν στη Μεγαλόπολη, να φύγουν από τη Μεγαλόπολη. Θα ερημώσει η Μεγαλόπολη. Τι θα γίνει σε αυτήν τη Μεγαλόπολη? Προσωπικά, εγώ πιστεύω στη Μεγαλόπολη. Η επόμενη πενταετία, οι επόμενες εκλογές είναι πάρα πολύ κρίσιμες. Ποιος είναι ικανός να διαχειριστεί αυτή την κατάσταση την οποία την οποία περιμένουμε να έρθει. Τα χρήματα είναι αρκετά μεγάλα. Το πρόβλημα είναι να απορροφηθούν. Και να αξιοποιηθούν. Να αξιοποιηθούν και να απορροφηθούν σωστά. Να υπάρξουν επιχειρήσεις, να υπάρξουν περιοχές στις οποίες θα μπορούν να δράσουν επιχειρήσεις για να γίνει αυτή η άντληση των χρημάτων. Εάν δεν γίνει αυτή η άντληση των χρημάτων, φοβάμαι ότι αργότερα θα μεταφερθούν σε κάποια άλλη περιοχή της Ελλάδας. Το σημαντικό είναι ότι στην ίδια τη Μεγαλόπολη θα πρέπει να γίνουν οι επενδύσεις. Και σε αυτές τις επενδύσεις πρέπει να έρθουν επιχειρηματίες. Και να υπάρξουν και κίνητρα όμως στους επιχειρηματίες, που είναι πολύ σημαντικό. Τα κίνητρα υπάρχουν. Είναι 70% επιδότηση. Είναι με τη μόχλευση αυτά τα χρήματα. Εσείς έχετε κάνει κάποιες επαφές? Γιατί πρέπει και αυτό να ακουστεί. Έχουν γίνει κάποιες επαφές με κάποιους? Έχουμε κάνει επαφές με πάρα πολλές επιχειρήσεις. Περιμένουν και αυτοί να ολοκληρωθεί το πλαίσιο του νόμου για τη μεταλλιγνητική, να καθοριστούν οι κάδοι και να γίνει η επίσημη έναρξη πλέον της υποβολής προτάσεων. Κάτι τέτοιο δεν έχει γίνει ακόμα. Σαν Δήμος εμείς έχουμε κάνει ήδη επαφές με πάρα πολλά επιμελητήρια, τόσο του ελληνικά όσο και του εξωτερικού. Προσωπικά μιλάω με το ελληνοϊταλικό επιμελητήριο για επιχειρήσεις οι οποίες θα μπορούν να έρθουν να δράσουν στο Δήμο της Μεγαλόπολης. Η αλήθεια είναι ότι πρέπει να τρέξει λίγο το όλο ζήτημα από την κυβέρνηση, να δοθούν λίγο πιο άμεσα τα χρήματα, γιατί ο κόσμος ακούει πολλά και δεν ξέρει ποιο να πιστέψει. Αυτή είναι η αλήθεια. Και νομίζω το ξέρετε, κύριε Σακελαριάδη, καλά. Είμαι στον ιδιωτικό τομέα. Έχω διαχειριστεί πάρα πολλές φορές ΕΣΠΑ, προγράμματα νέων αγροτών, όχι ο ίδιος, από πελάτες μου. Λοιπόν, η δυστοκία, η αργή κίνηση, τα αργά βήματα καθυστερούν και καίνε τις επενδύσεις. Σε αυτή την περίπτωση το είχαμε ζητήσει και από τα πρώτα σημεία, από τις πρώτες επαφές που είχαμε κάνει με υπουργούς, ότι θα πρέπει η διαδικασία να είναι διαδικασία fast track, με απλοποιημένες διαδικασίες. Αυτό ζητήσαμε και έχουμε ζητήσει πλέον να έρθει το παρατηρητήριο, ένα παρατηρητήριο της μετάβασης στη Μεγαλόπολη, προκειμένου να ενημερώσει και να βοηθήσει και να στηρίξει τους επιχειρηματίες οι οποίοι θα δράσουν στην περιοχή. Και προτεραιότητα φυσικά έχουν οι μικρομεσαίες επιχειρήσεις, πάντοτε οι μικρομεσαίες επιχειρήσεις, γιατί αυτό προβλέπεται από τη Συνθήκη Λειτουργίας της Ευρωπαϊκής Ένωσης για την απολιγνητοποίηση. Συνεπώς, οι μικρομεσαίες επιχειρήσεις χρειάζονται μεγαλύτερη στήριξη, διότι δεν έχουν αυτό το budget στο να υποβάλουν ένα φάκελο. Και από ό,τι καταλαβαίνω, θα έχουμε πολλές θέσεις εργασίας στο επόμενο διάστημα, τα επόμενα χρόνια στη Μεγαλόπολη. Εάν συμβούν αυτά τα πράγματα, ναι, προσωπικά είμαι αισιόδοξος. Προσωπικά περιμένω και ο ίδιος να κάνω μια επένδυση στη Μεγαλόπολη, ο ίδιος, και αυτό θα προέτρεπα και τους συμπολίτες μου. Να μην υπάρχει μια μιζέρια, να μην υπάρχει μια κατήφια. Ας εκμεταλλευτούμε την κατάσταση η οποία θα έρθει. Έχω μια επιχείρηση, έχω 10 εργαζόμενους στη Μεγαλόπολη, που είναι όλοι με πτυχίο προσωπικά, και περιμένω και εγώ την επόμενη μέρα
Με αγωνία. Μάλιστα. Εγώ και αισιοδοξία. Ότι ξεκαθαρίσαμε ότι δεν έχουν δοθεί όλα τα χρήματα. Έχει δοθεί πολύ μικρό ποσό, γιατί είναι πολύ μικρό ποσό αυτό τώρα για τη Μεγαλόπολη που έχει δοθεί και έχει δοθεί μόνο στη Μεγαλόπολη. Έχει δοθεί μόνο στη Μεγαλόπολη. Από το ταμείο αυτό για τη μεταλλαγνητική εποχή. Γιατί γράφτηκε, ακούστηκε, δεν ξέρω τώρα, πραγματικά και εμένα μου το μεταφέρανε, ότι ακούστηκε ότι κάποιες φαρμακοβιομηχανίες που επένδυσαν στην Τρίπολη έχουν πάρει χρήματα από το ταμείο. Από ό,τι καταλαβαίνω δεν ισχύει κάτι τέτοιο. Αυτό είναι αστείο να το λέμε. Οι φαρμακοβιομηχανίες κάνανε τη χρήση των ευεργετημάτων του clawback. Ναι. Για την επανείδηση των χρημάτων των κερδών που έχουν. Υπάρχουν οι συγκεκριμένες φαρμακοβιομηχανίες. Έχω εδώ και το χαρτί, αν θέλετε να το δείτε, της ένταξης στο πρόγραμμα του clawback. Προφανώς δεν θα πήρε μια φαρμακοβιομηχανία τα ευεργετήματα της απολυτοποίησης. Τα ποσά που χρησιμοποιούν και θα επενδύσουν είναι αρκετά μεγαλύτερα. Θέλουν να γίνουν ένα hub φαρμακοβιομηχανιών στην Αρκαδία. Η ευκαιρία είναι και για τη Μεγαλόπολη, δεν είναι μόνο για την Τρίπολη, είναι και για τη Μεγαλόπολη. Όταν θα συστρέψουν, θα δημιουργηθούν οι καταστάσεις, θα μπορούσαν να γίνουν και αντίστοιχο hub και στη Μεγαλόπολη. Μάλιστα. Έτσι, κλείνοντας, κύριε Σακελαριάδη, επειδή είστε συνέχεια σε επικοινωνία με τον Δήμαρχο για όλο αυτό το ζήτημα και επειδή έχουμε και εκλογές τώρα, έτσι. Ναι. Πώς ονειρεύεστε εσείς, η Δημοτική Αρχή, τη Μεγαλόπολη τα επόμενα χρόνια? Πώς θέλετε να τη δείτε? Ναι, η Μεγαλόπολη είναι σε ένα κρίσιμο σταυροδρόμι. Σε αυτό το σταυροδρόμι υπάρχουν αρκετά χρήματα, αρκετές μελέτες που γίνανε σε αυτή την τετραετία. Να σημειώσω ότι υπάρχει ένα πλεονέκτημα της Δυτικής Μακεδονίας. Στη Δυτική Μακεδονία, όταν ξεκίνησε, είχαν αντιληφθεί την απολυτοποίηση και ξεκινήσανε μελέτες. Ο ίδιος ο Περιφερειάρχης είχε ξεκινήσει πλήθος μελετών και μάλιστα δίνοντας σε μεγάλους οίκους όπως η Παγκόσμια Τράπεζα. Στην Πελοπόννησο και στη Μεγαλόπολη δεν είχε γίνει τίποτα. Δεν βρήκαμε καμία μελέτη, καμία προετοιμασία για τη μεταλλιγνητική περίοδο. Εμείς, σαν Δημοτική Αρχή, σαν Δημοτική Παράταξη, όταν διεκδικήσαμε τις εκλογές, είχαμε αντιληφθεί το πρόβλημα γιατί έφθυραν οι μονάδες, κλείναν οι μονάδες, ήταν σε υπολειτουργία. Ήρθε και η εξαγγελία 20 μέρες μετά την ανάληψη των καθηκόντων μας σαν Δημοτική Αρχή και αυτό. Άρα εννοείται η προηγούμενη Περιφερειακή Αρχή. Ναι, η προηγούμενη. Όχι του Νίκα, όχι, η Περιφερειακή Αρχή Τατούλη. Όπως και οι προηγούμενες δημοτικές αρχές. Δεν είχε γίνει κάτι. Ναι, υπήρχε η σκέψη ότι θα καλό είναι να ακούγεται. Καλό είναι να ακούγεται για να ξέρουν ποιος, αν έγινε κάτι στη Μεγαλόπολη, δεν έγινε και γιατί δεν έχουν τρέξει τα όλα. Αυτό είναι ξεκάθαρο, διότι αν είχε γίνει κάτι θα το είχαμε δει. Θα είχατε μελέτες. Ακριβώς. Αντίθετα, σε αυτή την τετραετία που ήταν μια τετραετία μη κανονικότητας, με κοροναϊό, με πολέμους, με όλα αυτά τα πράγματα, με δυστοκίες σε θέσεις δημοτικών συμβουλίων. Εμείς τρέξαμε, διεκδικήσαμε όλα τα τομεακά προγράμματα τα οποία μπορούσαμε να πάρουμε, στα οποία ήταν δικαιούχος ο Δήμος, και τρέξαμε παράλληλα και όλα τα προγράμματα της μεταλλιγνητικής. Έχουμε κάνει πλήθος μελετών. Οι μελέτες είναι όριμες πλέον και είναι έτοιμες να γίνουν έργα. Ο Δήμος Μεγαλόπολης συνολικά, σαν έργα, έχει να λαμβάνει περίπου γύρω στα 80 με 100 εκατομμύρια για δράσεις και έργα μέσα στη Μεγαλόπολη, όπως είναι το Πράσινο Ταμείο, όπως είναι το ΟΧΕ και βιώσιμη αστική ανάπλαση. Λοιπόν, είναι πάρα πολλά. Το θέμα είναι ότι είναι πάρα πολύ κρίσιμο ποιος θα διαχειριστεί. Εμείς διεκδικήσαμε, τα καταφέραμε και τα κερδίσαμε. Καμία διεκδίκηση δεν είχε γίνει στο παρελθόν με τέτοια αποτελεσματικότητα. Όποιο πρόγραμμα κατέβαινε από το Πράσινο Ταμείο, ο Δήμος Μεγαλόπολης κατέβαινε και γινόταν δικαιούχος αυτόματα. Μάλιστα. Εγώ θέλω να ευχηθώ τα καλύτερα για τη Μεγαλόπολη, κύριε Σακελαριάδη, και μακάρι πραγματικά αυτή η πόλη να πάρει ανάσα και να μην βγει χαμένη από όλο αυτό. Νομίζω μόνο να κερδίσει έχει. Σας ευχαριστώ. Στο χέρι της Μεγαλόπολης είναι. Να είστε καλά, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και εμείς σας ευχαριστούμε.